was only 17, fell in love with a gypsy queen. She told me, hold on, easy living, and I'm feeling forgiven. Όπως έγραψα και σε μια ανάρτησή μου στο Facebook, τα παππούδια τραγουδάνε ακόμη. Στις 15 Δεκεμβρίου του έτους που φεύγει σε λίγες μέρες, οι Uriah Heep λένε πως γιορτάζουν τα 50 χρονά τους στο Fuzz Club ξέρεις, εκεί Χαμοστέρνας και Πειραιώς. Εγώ όμως βέβαια τα μετράω γύρω στα 53, γιατί από το 1969 που έβγαλαν το πρώτο τους άλμπουμ είναι 53 χρόνια και όχι 50. Οπότε αφορμής αυτής δοθήσης είπα να κάνω ένα βιντεάκι για τα live albums που έχουν κυκλοφορήσει κατά καιρούς οι Uriah Heep, και αν όχι για όλα, τουλάχιστον για τα πιο σημαντικά από αυτά. Λοιπόν, περιττό να πούμε ξανά ότι τους Uriah Heep τους λατρέψαμε για τις δουλειές που έκαναν κυρίως στις αρχές της δεκαετίας του 70, με βασικά μέλη τον David Byron, τον εμβληματικό αυτό τραγουδιστή του group, τον Ken Hensley που έπαιζε πλήκτρα, δεύτερη κιθάρα και έκανε και δεύτερη φωνή, τον Mick Box στην κιθάρα, τον Gary Thain στο μπάσο και τον Lick Kerslick στα drums. Από τα μέσα της δεκαετίας του 70 και μετά παρέλασε πολλής κόσμος από τις τάξεις του group, και από το 1981 και μετά το μόνο εναπομείναν μέλος από την αρχική σύνθεση του group ήταν ο Mick Box, ο οποίος ανέλαβε να συντηρήσει το μύθο ενός συγκροτήματος του οποίου ο ήχος σιγά σιγά μεταλλάχθηκε. Αλλά ίσως να ήταν και πιο δίκαιο και πιο τίμιο εάν ο Mick Box είχε ονομάσει την μπάντα του ας πούμε κάτι σαν Mick Box Band, γιατί οι Uriah Heep των τελευταίων ετών δεν έχουν καμία σχέση με τους Uriah Heep των αρχών της δεκαετίας του 70. Λοιπόν, την πρώτη φορά που επισκέφθηκαν τη χώρα μας οι Uriah Heep ήταν στις 12 Μαΐου του 1983 στο γήπεδο του Παναθηναϊκού στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας, με τον Peter Golby τότε τραγουδιστή, και μάλιστα αυτή η συναυλία έχει καταγραφεί σαν μία από τις πιο επεισοδιακές συναυλίες που έγιναν στη χώρα μας, αυτή και του Rory Gallagher που είχε γίνει στη Νέα Φιλαδέλφια, και μάλιστα αν θυμάμαι και καλά αυτή η συναυλία των Uriah Heep, δηλαδή στο γήπεδο του Παναθηναϊκού, δεν πρέπει να έχει τελειώσει και ποτέ, λόγω επεισοδίων. Από τότε και μετά οι Uriah Heep έχουν επισκεφτεί την πόλη μας στην Αθήνα γύρω στις 10 φορές και έχουν παίξει σε clubs όπως το Ρόδον, το Fuzz, το Gagarin. Εγώ προσωπικά τους έχω δει μόνο μία φορά στις 13 Οκτωβρίου του 1989 στο Ρόδον, και μάλιστα ήταν μία από τις πρώτες εμφανίσεις του Bernie Shaw ως τραγουδιστή. Είχα περάσει καλά μεν, αλλά δεν αισθανόμουν ότι έβλεπα τους Uriah Heep live, αλλά μία tribute μπάντα των Uriah Heep. Λοιπόν, προσπάθησα πολύ να αγαπήσω την έλευση του τελευταίου τραγουδιστή του Bernie Shaw στην μπάντα. Συνέχιζα να παίρνω τα άλμπουμς τους τότε προς τα τέλη της δεκαετίας του 80. Είχα πάρει και το Raging Silence, αρκετά καλός δίσκος. Είχα πάρει και το Different World, αρκετά πιο μέτριος. Συνέχισα με το Sea of Light, συμπαθητικό αρκετά, όμως δεν άντεξα περισσότερο, δεν με τράβηξε περισσότερο ο ήχος του group, και πολύ περισσότερο ποτέ μου δεν μπόρεσα να αποδεχτώ τον Bernie Shaw ως τραγουδιστή. Τώρα δεν ξέρω τι μου φταίει, ίσως το ότι έχω την εντύπωση ότι δεν έχει το συναίσθημα που θέλω. Πάντα σε συγκρίσεις που έκανα σε σχέση με τους προηγούμενους τραγουδιστές, ο Shaw πάντα έχανε. Φυσικά και είχα πάρει και το πρώτο live εκείνης της έρα, το Live in Moscow, το οποίο το είχα ψήλο ευχαριστηθεί βέβαια εκείνη την εποχή, αλλά μη φαντάζεσαι ότι είναι και κάτι το ιδιαίτερο. Εντελώς synth-based ήχος, σε όλα τα τραγούδια τον πρώτο λόγο τον έχουν τα keyboards του Phil Lanzon, νεοεισελθώντας τότε και αυτό στο group μαζί με τον Bernie Shaw, και ό,τι πιο ενδιαφέρον για τότε, γιατί για τώρα δεν το συζητάμε, το άλμπουμ αυτό έχει μπει στο χρονοτούλαπο της ιστορίας, ό,τι πιο ενδιαφέρον λοιπόν για τότε είχαν κάποια καινούργια τραγούδια που δεν υπήρχαν σε κάποιο άλμπουμ των Uriah Heep, το Corina, το Mr. Majestic, το Pacific Highway, ενώ από τα classics που υπάρχουν εδώ πιο πολύ ενδιαφέρον έχει το Bird of Prey, το Too Scared to Run και το That's the Way That It Is, κομμάτια δηλαδή που δεν ήταν
από τα classic της πρώτης περίοδου, αλλά τα πιο ύστερα του. Live at Shepperton 1974, ένα live album πολύ μικρό σε διάρκεια, το οποίο είναι μεν με την κλασική σύνθεση του group, είναι όμως βασισμένο στο πιο αδύναμο άλμπουμ για μένα της David Byron era, το Wonderworld. Προφανώς και το Live at Shepperton ήταν στα πλαίσια της προώθησης του Wonderworld, το οποίο ήταν το τελευταίο με την κλασική σύνθεση του group και τελευταίο και με τον Gary Thain στον μπάσο, ο οποίος το Σεπτέμβρη της ίδιας χρονιάς του 1974 έπαθε ηλεκτροπληξία σε μια συναυλία στην Αμερική και σε συνδυασμό με το ότι ήταν εθισμένος σε ουσίες, ο άνθρωπος δεν επανήλθε ποτέ. Απολύθηκε από το group στις αρχές του 1975 και μετά από λίγο δυστυχώς έφυγε και από τη ζωή στην πολύ τρυφερή ηλικία των 27 ετών. Έτσι εδώ στο Live at Shepperton έχουμε τα συμπαθητικούλια So Tired, I Won't Mind, Something or Nothing και The Easy Road από το Wonderworld. Έχουμε κάποια classics, τα Easy Living, Stealing και Love Machine και ένα χαριτωμένο rock and roll medley από αυτά που συνήθιζε να παίζει η μπάντα στα live της εκείνη την περίοδο. Στην τρίτη θέση, μία βιντεοκασέτα, A History of Uriah Heep. Μια φορά και έναν καιρό, όταν δεν υπήρχε ούτε YouTube ούτε Spotify και πολύ περισσότερο δεν υπήρχε και ίντερνετ και ακόμη και ένα video player για αρκετούς ήταν πολυτέλεια, μέσα από αυτήν εδώ την βιντεοκασέτα, η οποία περιέχει ένα history των Uriah Heep. Τώρα τι history βέβαια μπορεί να περιέχει μια βιντεοκασέτα 90 λεπτών, είναι ένα άλλο history. Μέσα από αυτήν εδώ τη βιντεοκασέτα λοιπόν θαύμαζα την αγαπημένη μας μπάντα σε όλες τις εκδοχές μέχρι το 1980. Έχει κάποια live αποσπάσματα από την David Byron era και μάλλον πρέπει να είναι από το Live at Shepperton, για το οποίο μιλήσαμε αμέσως πιο πριν. Έχει 3 και καλά live κλιπάκια της John Lawton era, είναι τα One More Night, Come Back to Me και Falling in Love, 3 τραγούδια από το δίσκο Fallen Angel. Έχει κάποια live αποσπάσματα της Peter Golby era. Peter Golby, ο οποίος ήταν λίγο φωνακλάς, αλλά μου άρεσε και αυτός αρκετά. Και ενδιάμεσα σε όλα αυτά υπάρχει και κουβεντούλα του μακαρίτη πλέον Ken Hensley με μια Αγγλίδα δημοσιογράφο. Τι να λέμε τώρα, την είχα λιώσει αυτή τη βιντεοκασέτα στα teens μου και την έχω ευχαριστηθεί υπερβολικά. Live in Europe 1979, ένα εκπληκτικό κολάζ ηχογραφήσεων της John Lawton era, τον δεύτερο τραγουδιστή του group, αυτόν δηλαδή που αντικατέστησε τον David Byron και κατά την άποψή μου ήταν και ο καλύτερος από όλους όσους παρέλασαν από τότε και μετά ως τραγουδιστές. Ο πυρήνας της μπάντας εδώ στο Live in Europe είναι ο Mick Box, εννοείται στην κιθάρα, ο Ken Hensley στα πλήκτρα σε δεύτερη κιθάρα, δεύτερη φωνή, ο Lee Kerslake στα drums και ο Trevor Bolder στο μπάσο. Έτσι λοιπόν εδώ έχουμε αποσπάσματα από 4 συναυλίες της μπάντας της Tour του 1979, από το Freiburg, από το Ludwigshafen, από το Offenbach και από το Hammersmith. Φυσικά και έχουμε κάποια classics, τα Easy Living, Look at Yourself, July Morning, The Wizard, Gypsy και υπάρχουν και κάποια τραγουδάκια της John Lawton era. Σχεδόν ολόκληρη τρίτη πλευρά είναι από το album Fallen Angel και υπάρχουν και τα Free Me και Free and Easy από το Innocent Victim. Sunrise and a new day's breaking through. There I was on a July morning. I was looking for love, but with tears in my eyes, I'm no longer pretending you're mine. One day I will go to him, strong enough to fight and win. Και φυσικά στην πρώτη θέση δεν θα μπορούσε να είναι άλλο από το Uriah Heep Live του 1973, επίσης με την κλασική line-up του group όπως και το Live at Shepperton.
Σχεδόν όλα τα classics υπάρχουν εδώ, εξαιρετικά εκτελεσμένα. Την προηγούμενη χρονιά οι Uriah Heep έχουν κυκλοφορήσει δύο εξαιρετικά albums, το The Magician's Birthday και το Demons and Wizards. Demons and Wizards, από το οποίο στο συγκεκριμένο live παίζουν τρία τραγούδια, το Traveler in Time, το Easy Living και το Circle of Hands. Από το The Magician's Birthday παίζουν μια τζούρα από το ομώνυμο το κομμάτι, το Sunrise και το Sweet Lorraine. Τα περισσότερα τραγούδια όμως που παίζουν στο Uriah Heep Live είναι από το, κατά τη γνώμη μου, καλύτερο άλμπουμ που κυκλοφόρησε ποτέ η μπάντα, από το Look at Yourself, το οποίο αντιπροσωπεύεται εδώ από 4 τραγούδια. Από το July Morning βέβαια, το καλύτερο τραγούδι της μπάντας κατά την άποψή μου, το Tears in My Eyes, το Look at Yourself και το Love Machine. Επίσης μου αρέσει πάρα πολύ και η εκτεταμένη και άκρως αυτοσχεδιαστική 14 λεπτή εκτέλεση του Gypsy, του μοναδικού τραγουδιού από τον iconic πρώτο δίσκο της μπάντας, από το Very Easy, Very Humble, ενώ αρκετή πλάκα έχει και ένα rock and roll medley που κλείνει το set. Δύο σοβαρές ελλείψεις που θα μπορούσε να πει κανείς ότι δεν υπάρχουν στο Uriah Heep Live είναι τα The Wizard και Lady in Black, αλλά όπως έχουμε πει πολλές φορές, στα live δεν μπορείς να τα παίξεις και όλα.